Εντυπωσιακή ήταν η παρουσία των αθλητών των Golden Clubs στο Διεθνές Πρωτάθλημα Kickboxing που διεξήχθη στη Σόφια της Βουλγαρίας. Η συγκεκριμένη διοργάνωση είχε αθλητές από 27 χώρες. Οι αθλητές των Golden που συμμετείχαν στους αγώνες είναι η Κερασιώτης Νικόλαος, Ταϊφάκος Γεώργιος και Σταθάκος Παναγιώτης, οι οποίοι απέσπασαν την πρώτη θέση στις κατηγορίες όπου αγωνίστηκαν, κάνοντας εντυπωσιακή παρουσία, κερδίζοντας όλους τους αντιπάλους τους με 3-0 στους γύρους. Ο προπονητής τους, κ. Σταθάκος Δημήτρης, ενώ έμεινε απόλυτα ικανοποιημένος από την αγωνιστική παρουσία των αθλητών του, τους παρότρινε να εξακολουθούν να δουλεύουν με τον ίδιο ζήλο και τους τόνισε ότι δύσκολο και επιθυμητό δεν είναι η πρώτη θέση σε μία διοργάνωση, αλλά η παραμονή στην κορυφή και η διαρκής βελτίωση. Εμείς ευχόμαστε στους αθλητές των Golden Clubs να έχουν πάντα επιτυχίες και να γίνονται αιτία να ακούγεται ο εθνικός μας ύμνος σε όλους τους διεθνείς αγώνες που θα συμμετέχουν στο μέλλον. Μπράβο ρε Βανέλη.